Λοιπόν, εδώ πέρα θα σας δείξουμε τι έχουν φτιάξει αυτοί εδώ. Εδώ Λένε βλακίες. δεν είναι ψέματα ότι έχουν βάλει μια ψεύτικη κάμερα. Το νέο ντοκιμαντέρ. Ναι, που θα το νέο ντοκιμαντέρ που θα ανεβαθεί στο Facebook. Και άμα το δω θα σε... Κλάσου τα παπάρια. Θα πλακώσει τα παπάρια σου. Το λοιπόν εδώ πέρα είναι τάφος από ένα γατάκι. Τάφους δηλαδή θες να πεις. Τάφος, ναι. Πάρα πολλά γατιά μικρά σκοτωμένα. Ψόφισαν. Δεν φαίνονται. Wow, ένα ψαλίδι. Κάποιο καθυστερημένο το πέταξε. Όπα, πρόσχη μην με κόψεις. Ρίξ' το. 1, 2. Να ο Βασιλάκος. Έλα, Από ό,τι βλέπω. λοιπόν, χαλάσαμε τις μαλακίες. Χαλάσαμε το λαρέντο εσύ. Περίμενε, έχει κι άλλο, έχει κι άλλο. Έλα. Εντάξει, να φύγουμε τώρα. Αντίο.